γυναικών. Ναι, ανέβηκε πάνω. Όχι παιδί, το τέτοιο θα είναι, το εμπορικός θα είναι, δεν είπα. Είναι πάνω, άμα θέλεις πάνε πες το. Τέσσερις πρώτες σειρές. Ναι, ευχαριστώ. Τέσσερις πρώτες σειρές, τέσσερις. Ναι. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εμπορικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης 1916-2016. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας στη σημερινή εορταστική εκδήλωση του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, του Συλλόγου, δηλαδή του Σωματείου των Εμπορικών Επιχειρήσεων της δεύτερης μεγαλύτερης πόλης της χώρας μας, με 100 χρόνια ζωή και 100 χρόνια ιστορία. Η πορεία του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης συμπίπτει ιστορικά με πολύ σημαντικά γεγονότα που έχουν σημαδέψει την πόλη μας εν μέσω 2 αιώνων. Η ύπαρξή του μετά από 100 χρόνια αποτελεί μια έμπρακτη αναγνώριση της προσπάθειας και του έργου του στην οικονομική και κοινωνική ζωή της πόλης μας. Παρακαλώ λοιπόν θερμά τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου, τον κύριο Παντελή Φιλιππίδη, να προσέλθει στο βήμα. Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω από καρδιάς για την παρουσία στη σημερινή εκδήλωση του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης για να γιορτάσουμε τα 100 χρόνια από την ίδρυσή του. Όπου και αν σκάψει στη Θεσσαλονίκη, θα βρεις ίχνη όχι μόνο ενός ένδοξου παρελθόντος, αλλά και τα τεκμήρια μιας συνεχούς πορείας προς την πολιτιστική πρόοδο και την οικονομική ανάπτυξη. Τα παραπάνω αναφέρονται στην έκδοση Έμποροι στο Θερμαϊκό του δημοσιογράφου και συγγραφέα Νίκου Βουλουτζή, αγαπημένου συνεργάτη πολλά χρόνια του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης. Από τότε που ο Κάσανδρος έκτισε τη Θεσσαλονίκη, η πόλη μας αποτέλεσε το κύριο εμπορικό κέντρο της περιοχής. Τα χρόνια πέρασαν και η ανάπτυξη του εμπορίου της Θεσσαλονίκης αποτέλεσε παράλληλα και την ατομικανή στη βιομηχανική και βιοτεχνική ανάπτυξη της περιοχής. Ο Εμπορικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης γεννήθηκε το 1916 και ενοικιώθηκε μαζί με τη γενέτειρά του στη φάση της ένταξης και ορίμασης της πόλης στο ελληνικό κράτος. Το έργο του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης και η ιστορία του στηρίζεται σε κάποιους ανθρώπους που πραγματικά προσπάθησαν και αγωνίστηκαν για τη στήριξη της αγοράς και την πράσπιση των συμφερόντων του κλάδου μας. Αισθάνομαι πραγματικά την υποχρέωση να κάνω μια τιμητική αναφορά στους πρώην Προέδρους του Εμπορικού Συλλόγου της Θεσσαλονίκης, στους πρωτεργάτες του έργου και της ιστορίας του Συλλόγου μας, οι οποίοι θα ήθελα να επισημάνω ότι στηρίχθηκαν από τη συνεισφορά και πλήθος άλλων μελών των Διοικητικών Συμβουλίων και όχι μόνο. Ο Εμπορικός Σύλλογος της Θεσσαλονίκης ιδρύθηκε το 1916 και ο πρώτος πρόεδρος του Συλλόγου, ο οποίος υπέγραψε το ιδρυτικό καταστατικό, ήταν ο Αθανάσιος Μακρύς, ο οποίος παρέμεινε πρόεδρος μέχρι το 1920. Ο Αθανάσιος Μακρύς υπήρξε επίσης συντηρητικό μέλος του Συνδέσμου Βιομηχάνων Μακεδονίας, καθώς και πρόεδρος του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Από το 1920 και για ένα χρόνο στο 1921, πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης υπήρξε ο Κύρος Κίρτσης, ευεργέτης της πόλης, μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου, καθώς και του Βιομηχανικού Τμήματος του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Από το 1922 έως το 1941, πρόεδρος του Συλλόγου είναι ο Σταύρος Γρηγοριάδης, μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής της Διεθνούς Εκθέσεως της Θεσσαλονίκης, πολιτευτής και πρόεδρος της ελεύθερης ζώνης του λιμένου Θεσσαλονίκης για πολλά χρόνια. Μέλος των διοικήσεων και πρόεδρος του
του ΕΒΕΔ διαχρονικός παράγων οργανισμών, σωματείων και ιδρυμάτων της πόλης. 1941-1942, Αλέξανδρος Κράλης, πρόεδρος του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, συμμετείχε σε πολλούς οργανισμούς και φορείς της πόλης. Από το 1942 έως το 1950, χρόνια ιδιαίτερα δύσκολα, πρόεδρος του Συλλόγου υπήρξε ο Αλέξανδρος Λέτσας. Έμπορος ξυλίας, γεωπόνος, δημοσιογράφος και διευθυντής της εφημερίδας Νέα Ελλάς, πολυτάλαντος, εργατικός και επίμονος, συνέβαλε πέρα από την εμπορική δραστηριότητα σε πλήθος κοινωνικών, φιλανθρωπικών, εθνικών και άλλων δραστηριοτήτων για την ανάπτυξη της Θεσσαλονίκης. Ιδρυτικό μέλος και για 26 χρόνια γραμματέας της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών. Σε αυτόν οφείλεται η σύλληψη της ιδέας και η ανοικοδόμηση του κτηριακού συγκροτήματος της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών. Συγγραφέας ιστορικών συγγραμμάτων. 1950-1965. Πρόεδρος του Συλλόγου ο Κλέον Κοσμίδης, ο οποίος υπήρξε βουλευτής της Θεσσαλονίκης. Από το 1966 και μέχρι τον Μάιο του 1971, πρόεδρος διατέλεσε ο Μιχάλης Κατσουγιάννης. Η δίκηση αυτή ήταν εκείνη που διείδε τον κίνδυνο από τις μεγάλες επιχειρήσεις και συνέστησε τη συνένωση των ομοητών μικρών επιχειρήσεων. Η ανωδική πορεία συνεχίστηκε και με τον αείμνηστο Βασίλειο Πετρίδη, ο οποίος διετέλεσε πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης από τον Μάιο του 1971 μέχρι τον Ιούνιο του 1975. Οπότε παραιτήθηκε για να διεκδικήσει την προεδρία στον Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα, κύριε Δήμαρχε. Μακρά υπήρξε η θητεία του Κωνσταντίνου Φωτιάδη στο αξίωμα του Προέδρου του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, μέλος των διοικήσεων για πολλά χρόνια, εξελέγει πρόεδρος το 1975 και αποχώρησε το 1987, αφού τιμήθηκε με το αξίωμα του επιτήμου Προέδρου του Συλλόγου. Από το 1987 έως το 1993, το αξίωμα του Προέδρου του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης κατέχει ο αείμνηστος Κωνσταντίνος Γραβάνης, άνθρωπος της ευγένειας, της τάξης και του προγραμματισμού. Λόγω της αλλαγής της νομοθεσίας περί συνδικαλιστικών οργανώσεων, η εσωτερική διάρθρωση του Συλλόγου αλλάζει και ιδρύονται Ομοσπονδίες Εμπορικών Συλλόγων και η Εθνική Συνομοσπονδία Ελληνικού Εμπορίου. Η σκητάλη της Προεδρίας περνάει πλέον σε νέους ανθρώπους και μια νέα καινοτόμα εποχή ξεκινάει για το Εμπορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης. Το 1993, πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης εκλέγεται ο Χρήστος Σοφόλιας, ο οποίος παραμένει μέχρι τον Δεκέμβριο του 1997, οπότε και παραιτήθηκε λόγω της εκλογής του ως Προέδρο της Εθνικής Ομοσπονδίας Ελληνικού Εμπορίου. Συμμετείχε ως εκπρόσωπος του ελληνικού εμπορίου στην Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αργότερα πρόεδρος της και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Eurocommerce. Εκλέχθηκε Ευρωβουλευτής, βουλευτής και διατέλεσε υφυπουργός Οικονομίας και Οικονομικών και Υπουργός Ανάπτυξης. Η διοίκηση του Συλλόγου απαρτίζεται κυρίως από νέους ανθρώπους που σηματοδοτούν τη μελλοντική πορεία του Συλλόγου, όπως ο Δημήτρης ο Δημητριάδης, ο Κωστής ο Χατζαρίδης, ο Δημήτρης ο Μπακατσέλος, ο Μανώλης ο Βλαχογιάννης. Η νέα γενιά του συνδικαλισμού της Θεσσαλονίκης. Ο Σύλλογος περνάει σε μια νέα εποχή, ανάλογη με τις απαιτήσεις των καιρών. Οι εκπρόσωποι του Συλλόγου κατόρθωσαν μόλις ανέλαβαν τα καθήκοντά τους να επιτύχουν μια συνεχή επικοινωνία με τις αρμόδιες υπηρεσίες και οργανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και να τοποθετηθούν σε διάφορα ευρωπαϊκά όργανα ως εκπρόσωποι του ελληνικού εμπορίου. Αυτή την περίοδο, η Θεσσαλονίκη προβάλλεται ως το πλέον προσιτό κέντρο για τους Βαλκάνιους και τους κατοίκους των παρευσύνιων περιοχών. Για τον λόγο αυτό, ο Εμπορικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης προγραμμάτισε την ηλεκτρονική σύνθεση με τα μέλη του, με την τράπεζα πληροφοριών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με το διαδίκτυο και οργανισμούς και επιχειρήσεις των Βαλκανικών χωρών. Και τούτο γιατί οι συνθήκες του εμπορίου αλλάζουν με ταχύτατο ρυθμό. Διάδοχος του Χρήστου του Φόλια, ο Δημήτρης ο Δημητριάδης, ο οποίος αναλαμβάνει την προεδρία του Συλλόγου από το 1997 έως το 2002, έχοντας διατελέσει σε θέσεις αντιπροέδρου στις προηγούμενες διοικήσεις.
Η εποχή του εξυγχρονισμού για τον Εμπορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης συνεχίζεται και η προσπάθεια επικεντρώνεται στην ενδυνάμωση των εμπορικών επιχειρήσεων, ώστε να μπορούν να αξιοποιήσουν τα πλεονεκτήματα της Οικονομικής Νομισματικής Ένωσης και εστιάζουν σε επιχειρηματικές πολιτικές που θα εξασφαλίσουν και θα βελτιώσουν την ανταγωνιστικότητά τους. Ο Δημήτρης Δημητριάδης υπήρξε και πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εμπορικών Συλλόγων Κεντρικής Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, τακτικό μέλος της Επιτροπής Εμπορίου και Διανομής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς και πρόεδρος της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σταθερή αξία στον Εμπορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης παραμένει ο Χαράλαμπος, ο γνωστός μας Βλάντης Καραλαπίδης, ο οποίος έγινε μέλος του Συλλόγου σε νεαρή ηλικία και ο οποίος αναλαμβάνει τα ενία της Προεδρίας του Εμπορικού Συλλόγου της Θεσσαλονίκης από το 2002 έως το 2005. Είναι μια εποχή κατά την οποία το εμπόριο περνάει σε μια εποχή επαναπροσδιορισμού του. Ο Εμπορικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης επικεντρώνεται κυρίως στο συνδικαλιστικό του ρόλο, προκειμένου να στηρίξει την επιβίωση του παραδοσιακού εμπορίου. Ο Λάμπης Καραλαπίδης υπήρξε πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εμπορικών Συλλόγων Κεντρικής Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Από το 2005 στο 2014, την Προεδρία του Εμπορικού Συλλόγου κατέχει ο Κωστής Χατζαρίδης, άνθρωπος της αγοράς και έμπειρος στη συνδικαλιστική δράση, αφού υπήρξε για πολλά χρόνια μέλος διοικητικών συμβουλίων του Συλλόγου και διατέλεσε επίσης Γενικός Γραμματέας, καθώς και Αντιπρόεδρος του Συλλόγου. Πρωταρχικός στόχος του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης κατά τη θητεία του κ. Χατζαρίδη η εξασφάλιση της ανταγωνιστικότητας των μικρών και μεσαίων εμπορικών επιχειρήσεων. Στο πλαίσιο αυτό, ο Εμπορικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης, πέραν της στενής συνδικαλιστικής του δράσης, επικεντρώνεται στη στήριξη και ενδυνάμωση της αγοράς και της επιχειρηματικότητας της πόλης μας, υλοποιώντας ενέργειες με στόχο την ενίσχυση της καταναλωτικής κίνησης και την τόνωση του ψυχολογικού κλίματος. Τέλος, κυρίες και κύριοι, και να με συγχωρήσετε αν σας έχω κουράσει, θα ήθελα να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά σε έναν άνθρωπο κέριου χαρακτήρα, αμέμπτου ηθικής, λίαν αξιόπιστου και χαμηλό τόνο, ο οποίος διατέλεσε Γενικός Γραμματέας του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης από το 1975 έως το 1998, στηρίζοντας και ενισχύοντας τη διοίκηση και το προσωπικό, με την καθημερινή του παρουσία στα γραφεία του Συλλόγου επί 23 συνεχή χρόνια, τον Κωνσταντίνο Πλατή. Για όλους όσους συνεργάστηκα μαζί του, στη μνήμη τους θα είναι πάντα ο κύριος Πλατής και ας έχει φύγει. Η συνδικαλιστική του δράση και η εμπειρία υπήρξε παράδειγμα για όλους. Αισθάνομαι πραγματικά την υποχρέωση να απονείμουμε ένα ευχαριστώ για τη συμβολή του στο Εμπορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης. Θέλω να πω επίσης εδώ ότι θα ήθελα επίσης να αναφερθώ σε έναν ακόμη άνθρωπο, ο οποίος είναι ανάμεσά μας. Είναι η Διευθύντρια του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης επί 35 ολόκληρα χρόνια. Είναι η Χριστίνα Μοθέση, Χριστίνα Λεποκαλίδης. Ένας άνθρωπος ο οποίος επί 35 ολόκληρα χρόνια βοήθησε το Σύλλογο, γνώρισε όλους αυτούς τους προέδρους, τους οποίους έχω αναφέρει, και εν πάση περιπτώσει ακόμη βοηθάει το Σύλλογο ως εθελόντρια. Είναι σήμερα πρόεδρος του Ινστιτούτου Ανάπτυξης του Ελληνικού Εμπορίου. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τους υποστηρικτές και χορηγούς της εκδήλωσής μας, το Περιφερειακό Ταμείο Ανάπτυξης Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, το Δήμο Θεσσαλονίκης, τον κύριο χορηγό, την εταιρεία Actor, την Ελληνικός Χρυσός, τη Eurobank, την Αττικό Μετρό, τους χορηγούς επικοινωνίας Sky TV 100, FM 100 και Πανόραμα 984, καθώς και την επιχείρηση Ελίνα Μπελάγκρα για τον όμορφο στολισμό του χώρου. Τέλος, ευχαριστούμε όλους εσάς για τη σημαντική σας παρουσία στην εκδήλωσή μας και πραγματικά ελπίζουμε να αφήσει μια ευχάριστη ανάμνηση για όλους εσάς που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Θέλουμε να περάσετε καλά, να νοσταλγήσετε και να χαμογελάτε. Στους δύσκολους καιρούς που βιώνουμε, όλοι μας το έχουμε άλλωστε πολύ ανάγκη. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα, σε αυτό το σημείο, παρακαλώ πάρα πολύ τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκης, Γιάννη Μπουτάρη, να προσέλθει στο βήμα. Καλησπέρα και από μένα.
όπως είπε και ο κ. Χατζαρίδης αναβαίνοντας σαν έμπορος. Ξέρετε ότι προέρχομαι από τον ιδιωτικό τομέα, ξέρετε ότι σχεδόν συχαίνω με το δημόσιο τομέα και ξέρετε ότι έχω μερικές αντιλήψεις οι οποίες καμιά φορά χαρακτηρίζονται περίεργες. Η περίοδος που περνάμε, που είναι κατά τα φαινόμενα, είναι η οικονομική κρίση, δεν είναι μόνο η οικονομική κρίση. Είναι κρίση κοινωνική, είναι κρίση ανακατατάξεων κοινωνικών. Το βλέπουμε σε πάρα πολλές φάσεις και βέβαια είναι αυτό που αφορά εμάς περισσότερο, είναι μια περίοδος όπου υπάρχει μια αντιπαράθεση, δεν λέω ανταγωνισμός, των μεγάλων καταστημάτων και των μικρών καταστημάτων. Είναι μια περίοδος στην οποία δεν αναγκαστικά να γίνει ένα φιλτράρισμα. Ξέρουμε όλοι ότι πάρα πολλά μικρά μαγαζιά θα κλείσουν, εάν δεν έχουν κλείσει, και ξέρουμε ότι ακόμα δεν έχει αποκατασταθεί η ισορροπία στο μέλλον. Δεν πρέπει με τίποτα να κυριαρχήσουν τα μεγάλα καταστήματα, για τον απλούστατο λόγο ότι τα μεγάλα καταστήματα σπάνια εξυπηρετούν την ελληνική παραγωγή. Τα μεγάλα καταστήματα εμπορεύονται ουσιαστικά προϊόντα που παράγονται στο εξωτερικό. Και όχι ότι αυτό είναι κακό, είναι μέσα στο πακέτο της παγκοσμιοποίησης, αλλά πρέπει να βρούνε βήμα εκεί πέρα μέσα και η ελληνική παραγωγή. Και το δεύτερο είναι το μεγάλο πρόβλημα του ωραρίου, το οποίο και αυτό είναι ένα αγκάθι που εμποδίζει τις καλές σχέσεις. Δεν έχω φυσικά απαντήσεις για όλα αυτά. Απλώς θέλω να δηλώσω από αυτό το βήμα ότι ο Δήμος της Θεσσαλονίκης είναι εδώ, στη διάθεσή σας, για να αρχίσουμε κάποιες τέτοιες συζητήσεις, ώστε να μπορέσουμε να βρούμε έναν τρόπο να συνυπάρχουν και τα μεγάλα και τα μικρά καταστήματα και οι μικροί επαγγελματίες, αρκεί να ακούσουμε τα σημεία των καιρών. Δεν θέλω να σας κουράσω για άλλο. Με τον Εμπορικό Σύλλογο έχουμε ήδη αποκαταστήσει μια συνεργασία για τη φετινή χριστουγεννιάτικη γιορτή στην Τούμπα. Έχουν αναλάβει τα Τούμπα και πιστεύω ότι θα τα πάμε καλά. Αυτά και πάντα στη διάθεσή σας για οποιοδήποτε τέτοιου τύπου συζητήσεις θέλετε, αλλά και για ό,τι άλλο προκύψει. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε θερμά λοιπόν τον Δήμαρχο. Τώρα παρακαλώ τον Αντιπεριφερειάρχη Ανάπτυξης και Περιβάλλοντος, τον κύριο Κωνσταντίνο Κιουτίκα, να προσέλθει και αυτός στο βήμα. Καλησπέρα και από μένα. Εκπροσωπώ σήμερα τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Απόστολο Τζικός, ο οποίος είχε ένα προγραμματισμένο ταξίδι στις Βρυξέλλες για να βρεθεί σε μια σύσκεψη των Περιφερειαρχών της Ευρώπης. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, μέλη της Διοίκησης του Εμπορικού Συλλόγου, κυρίες και κύριοι, η σημερινή εκδήλωση έχει εξαιρετικά ισχυρό συμβολισμό, όχι μόνο για τον εμπορικό κόσμο, αλλά και για την ίδια την πόλη της Θεσσαλονίκης. Η εμπορική δραστηριότητα και η επιχειρηματική πρωτοβουλία πορεύτηκαν χέρι-χέρι με αυτή την πόλη, επέδρασαν και καθόρισαν στο μέγιστο δυνατό βαθμό την εξέλιξη και την ιστορία της στο πέρασμα των αιώνων. Δεν ήταν μόνο η γεωγραφική θέση της Θεσσαλονίκης, οι πλουτοπαραγωγικές της πηγές, το ευεργετικό ανακάτεμα λαών, φυλών, θρησκειών και πολιτισμών που επηρέασαν το οικονομικό και κοινωνικό της γίγνεσθε. Ήταν κυρίως οι άνθρωποι της, οι ευφυείς και δραστήριοι έμποροι της, οι σπουδαίοι της επιχειρηματίες που ρίσκαναν σε καιρούς δύσκολους και κατάφεραν να πετύχουν. Αυτοί είναι που άφησαν ανεξίτηλο το στίγμα τους στη μακραίων ιστορική διαδρομή της πόλης, που την έκαναν γνωστή στη Βαλκανική Χερσόνησο και την Κεντρική Ευρώπη. Τα τελευταία 100 χρόνια η εμπορική και η επιχειρηματική πρωτοβουλία ήταν αυτή που συνέχισε να ενισχύει δυναμικά την τοπική οικονομία και να κρατά την πόλη ψηλά στο βάθρο της ακτινοβολίας της. Σήμερα, σε μια εποχή πολύ δύσκολη, εσείς είστε αυτοί που με κόπος και θυσίες κρατάτε τις θερμοπύλες της ελληνικής οικονομίας, δίνοντας καθημερινά τη μάχη για να αποτρέψετε την ολοκληρωτική της κατάρρευση. Δεν είναι υπερβολικός. Το αποδεικνύουν τα στοιχεία της έκθεσης εμπορίου για το 2016. Σύμφωνα με αυτά, το μικρομεσαίο εμπόριο εξακολουθεί να είναι ο μεγαλύτερος εργοδότης του ιδιωτικού τομέα της οικονομίας, μία από τις σημαντικότερες διεξόδους απασχόλησης εντός κρίσης και ένας οικονομικός χώρος συνέπειας
σε ό,τι αφορά τα χρέη και τις οφειλές προς δημόσιο και προμηθευτές. Επιπλέον, η συμμετοχή του εμπορίου στην οικονομική δραστηριότητα, παρά τις πιέσεις που δέχεται ο κλάδος από το 2010, διατηρείται σε πολύ υψηλό επίπεδο, στο 11%. Και στο λιανικό εμπόριο, το 20% των επιχειρήσεων ξεκίνησαν τη λειτουργία τους τα χρόνια της κρίσης, στοιχείο που δείχνει το λιανεμπόριο αποτελεί κλάδο με ισχυρή δυναμική. Κυρίες και κύριοι, πρέπει όλοι να εμπεδώσουμε ότι η επιχειρηματικότητα είναι η μοναδική διέξοδος από την κρίση, ο μόνος δρόμος που φέρνει προοπτική για τους πολίτες και τη χώρα. Για να βγει η χώρα από την κρίση, προαπαιτούμενο είναι η ανάπτυξη, η οποία μπορεί να προέλθει μόνο από την ιδιωτική πρωτοβουλία, την επιχειρηματικότητα και τις νέες επενδύσεις. Εμείς, στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, είμαστε σύμμαχοι της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Έτσι κερδίζει ο τόπος, έτσι κερδίζει το σύνολο της κοινωνίας. Γι' αυτό και ενισχύουμε την επιχειρηματικότητα με το ποσό των 140 εκατομμυρίων ευρώ από το νέο ΕΣΠΑ, από το οποίο όμως οφείλω να ομολογήσω ότι αδίκως απουσιάζει στήριξη του λιανεμπορίου. Η εξειδίκευση του προγράμματος υποστήριξης της επιχειρηματικότητας έχει προχωρήσει σημαντικά. Έτσι, οι πρώτες προσκλήσεις για την ένταξη επιχειρήσεων αναμένεται να εκδοθούν εντός του Ιανουαρίου. Δυστυχώς όμως δεν είναι όλα στο χέρι μας. Η πρωτοβουλία ανήκει στην κεντρική εξουσία. Τα 14 χρόνια που ιδιωτεύω, έχω ζήσει στο πετσί μου τι θα πει ελεύθερος επαγγελματίας. Ποιες είναι οι αγωνίες του και ποια είναι η αντιμετώπιση του από το κράτος. Με την παρούσα κυβέρνηση οι συνθήκες έχουν γίνει δυστυχώς ακόμη πιο επώδυνες. Πλέον δεν μιλούμε για ιδιοτροπίες μιας κρατικής μηχανής που μας ταλαιπωρεί καθημερινά. Πλέον μιλούμε για ασφυξία, για έλλειψη ρευστότητας, για έναν βρόχο που έχει σφίξει τόσο πολύ, ώστε να τίθονται πλέον σοβαρά ζητήματα επιβίωσης και συνέχιση της ύπαρξης του ελεύθερου επαγγελματία. Τους νόμους όμως, δυστυχώς, τους γράφουν άνθρωποι που δεν έχουν βρεθεί ποτέ σε διέξοδο από την απειλή σφράγισης κάποιης επιταγής, κατάσχεσης κάποιου ακινήτου, μιας δυσκολίας που προέκυψε συνήθως για να πληρωθούν οι ζημιές ενός σπάταλου κράτους μέσω υπέρμετρων φορομπηκτικών επιβαρύσεων, υπερβολικών και μη ανταποδοτικών ασφαλιστικών εισφορών. Φτάσαμε ο ελεύθερος επαγγελματίας στην Ελλάδα με την κατάργηση και το φορολογήτου για τη διατήρηση των τεκμηρίων να είναι ο μοναδικός πολίτης κράτους μέλους Ευρωπαϊκής Ένωσης για τον οποίο δεν ισχύει το τεκμήριο της αθωότητος. Στοχοποιήστε, κύριοι, σε κάθε ευκαιρία. Κανένας δεν αναρωτιέται ποιος απορρόφησε τις διαδοτικές αυξήσεις του ΦΠΑ και πρέπει να τον αποδίδει τις μετρητής, ενώ όταν αντίστοιχα έχει λαμβάνει επιστροφής, τότε παραπέμπεται στις καλέδες της αυτοκρατίας. Πρόεδρε, συγγνώμη για το ύφος και τον τόνο μια τέτοια μέρα, αλλά δυστυχώς είναι πράγματα τα οποία τα βιώνουμε όλοι μαζί καθημερινά, στα γραφεία μας, στις δουλειές μας, στα καταστήματά μας και θεωρώ ότι πρέπει να τα πω. Σήμερα όμως είναι μια ημέρα γιορτής. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας στηρίζει τον Εμπορικό Σύλλογο, καθώς είναι και στη σημερινή εκδήλωση συνδιοργανωτής. Όσον αφορά την Αντιπεριφέρεια Ανάπτυξης και Περιβάλλοντος, με τη Διεύθυνση Εμπορίου, προσπαθούμε να βάλουμε ένα μικρό λιθαράκι στην πάταξη του παραεμπορίου. Θα έχετε ήδη ενημερωθεί ότι γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και πολύ συχνά γίνονται έλεγχοι και στην αγορά και στις λαϊκές αγορές, καταλογίζοντας διοικητικές κυρώσεις καθώς και κατάσχονται προϊόντα. Μέλημά μας είναι οι έλεγχοι να επεκταθούν σε όλους τους τομείς που υποπτεύουμε. Επίσης, κάνουμε δράση για τον τουρισμό, ο οποίος αποτελεί ζωογόνο πηγή για το λιανεμπόριο. Πρόσφατα, είναι εδώ και την Περιφερειάρχης, υπογράφηκε μνημόνιο συνεργασίας με τον κυβερνήτη της Αγίας Πετρούπολης, ένα τριετές μνημόνιο συνεργασίας, όπου ευελπιστούμε να έχει αποτελέσματα στον τουρισμό στην πόλη μας για να αυξηθεί έτσι και η κίνηση στο λιανεμπόριο. Είναι απόλυτη προτεραιότητά μας για εμάς στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας να δώσουμε διεξόδους, να στηρίξουμε και να δώσουμε κίνητρα στις επιχειρήσεις για να επενδύσουν, για να αρχίσει και πάλι να παράγεται πλούτο στη χώρα. Γιατί όπως είπα στην αρχή, μόνο η επιχειρηματικότητα και η ιδιωτική πρωτοβουλία μπορούν να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις για την έξοδο της χώρας από την κρίση. Πρέπει να βασιστούμε σε όλους εσάς και να σας στηρίξουμε όπως σας αξίζει, για να μας δείξετε και με τη σειρά σας το δρόμο προς την ανάκαμψη και την ευημερία. Με αυτές τις σκέψεις, ολοκληρώνω τη σύντομη τοποθέτησή μου. Σας ευχαριστώ και ελπίζω οι γιορτινές μέρες που διανύουμε να είναι αποδοτικές, να κινηθεί η αγορά και να αποδεχθούν κερδοφόρες για το ελληνικό εμπόριο και την πόλη μας. Ευχαριστώ πολύ. Σε αυτό το σημείο, η Υπουργός Μακεδονίας Θράκης, Μαρία Κόλια Τσαρουχά, λόγω κολλήματος δεν μπόρεσε να παραστεί στη σημερινή μας εκδήλωση. Παρ' όλα αυτά, έστειλε τον δικό της χαιρετισμό, τον οποίο και θα σας διαβάσω. Κύριε Πρόεδρε και αξιότιμα μέλη του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, μέσω αυτής της επιστολής εκφράζω τα βαθύτατα συγχαρητήριά μου για την ολοκλήρωση των 100 ετών
από την ίδρυση του συλλόγου σας και τις ευχές μου για την απρόσκοπτη συνέχεια της δράσης του. Αυτά τα 100 χρόνια ήταν ένας αιώνας πολλών και σημαντικών εξελίξεων, αρνητικών και θετικών, που δοκίμασαν σκληρά κάθε επαγγελματικό και κοινωνικό τομέα. Ο Εμπορικός Σύλλογος της Θεσσαλονίκης, έχοντας την επιπρόσθετη ευθύνη της αντιμετώπισης των εξελίξεων σε μια πόλη που έγινε πολλαπλές φορές επίκεντρο γεγονότων εθνικής σημασίας, διατήρησε ένα άμεμπτο προφίλ δράσης και συμμετοχής που τίμησε τον εμπορικό κλάδο. Με τη διαχρονική πορεία σας επιβεβαιώνεται ότι το ευγενές επάγγελμα που ακολουθείτε διδάσκει τις αρχές που διέπουν την επωφελή συναλλαγή και την επικοδομητική διαπραγμάτευση με όρους κοινής ωφέλειας των εμπλεκόμενων μερών και αποτελεί και θα συνεχίζει πάντοτε να αποτελεί μία από τις βάσεις όχι μόνο της οικονομίας, αλλά της ίδιας της δημοκρατίας. Παραμένοντας στο πλευρό σας, σας καλώ να εργαστούμε μαζί στην περαιτέρω δημιουργία δεσμών εμπιστοσύνης, στην καινοτόμο διάθεση, στους ανοιχτούς διανοητικούς ορίζοντες και στην προνοητική οξύνια, χαρακτηριστικά που χαρακτηρίζουν άλλωστε τον επαγγελματικό σας χώρο, ώστε να θέσουμε ξανά σε πρωταγωνιστικό ρόλο τη Θεσσαλονίκη, τη Μακεδονία και τη Θράκη και ολόκληρη την Ελλάδα. Το κοινό όραμα μιας Ελλάδας που θα ξεφύγει οριστικά από την κρίση μπορεί να γίνει πραγματικότητα, φτάνει να εργαστούμε συλλογικά και μεθοδικά, με όραμα, γνώση και ελπίδα. Εύχομαι τα χρόνια που έρχονται να προσφέρουν περισσότερες στιγμές επιτυχίας και ευημερίας στον κλάδο σας και στις οικογένειές σας. Μαρία Κόλια Τσαρουχά, Υφυπουργός Εσωτερικών Μακεδονίας Θράκης. Και σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να αποδώσουμε ένα φόρο, ελάχιστο φόρο τιμής, σε ανθρώπους που έχουν στηρίξει το έργο του Εμπορικού Συλλόγου της Θεσσαλονίκης. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, παρακαλώ θερμά τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκης να προσέλθει στο βήμα για την απόδοση τιμητικής πλακέτας στον κύριο Κωνσταντίνο Φωτιάδη. Την πλακέτα λόγω του κολλήματος του κύριου Φωτιάδη θα παραλάβει ο ιός του, ο κύριος Νίκος Φωτιάδης. Παρακαλώ την Αντιπεριφερειάρχη Μητροπολιτικής Ενότητας, κυρία Βούλα Πατουλίδου, να προσέλθει στο βήμα για την απόδοση πλακέτας προς τιμήν του αείμνηστου Κωνσταντίνου Γραβάνη στην σύζυγό του, Λουίζα Γραβάνη. Παρακαλώ τώρα τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, κύριο Κωνσταντίνο Γιουτίκα, να προσέλθει στο βήμα για την απονομή τιμητικής πλακέτας στον Χρήστο Φόλια. Κύριε Γιουτίκα, θα σας χρειαστούμε ακόμη μια φορά. Ορίστε. Θα σας χρειαστούμε λοιπόν για την απονομή τιμητικής πλακέτας στον κύριο Δημήτρη Δημητριάδη. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, κυρία Γραβάνη, κύριοι συνάδελφοι, φίλοι, ήταν μια παρέα που ξεκίνησε πριν από 30 χρόνια περίπου. Μια παρέα η οποία δούλεψε καλά όλα αυτά τα χρόνια στο Σύλλογο, με μεγάλους δασκάλους, τον Κώστα τον Γραβάνη, τον Κώστα τον Φωτιάδη,
τον Κώστα τον Πλατή. Συγχωρέστε με τη συγκίνηση, αλλά είναι η μέρα λίγο τεταμένη για όλους εμάς. Πήγαν καλά τα πράγματα, δουλέψαμε καλά, σε καλούς καιρούς. Καλούς καιρούς για το ελληνικό εμπόριο, καλούς καιρούς για τη Θεσσαλονίκη. Πήγαμε το σύλλογο μπροστά. Έτσι ελπίζω τουλάχιστον. Δουλέψαμε καλά γιατί η παρέα ήταν μια πραγματικά μεγάλη δύναμη. Στα ονόματα που ακούστηκαν και δεν ακούστηκαν υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι άνθρωποι δίπλα μας. Γιατί μην ξεχνάτε ότι το Διοικητικό Συμβούλιο του Εμπορικού Συλλόγου ήταν 25 συνάδελφοι, οι οποίοι όλοι προσέφεραν. Εγώ θα προσθέσω, όχι γιατί είναι εδώ, αλλά γιατί προσέφερε στη Θεσσαλονίκη πολλά χρόνια και συνεχίζει να προσφέρει τον Μανώλη Λαχογιάννη, ο οποίος έχει δώσει τη ζωή του και στον Εμπορικό Σύλλογο και στο Επιμελητήριο. Και εγώ από καρδιάς θέλω να ευχαριστήσω την Χριστίνα την Ορθέση για όλα όσα έχει προσφέρει. Κυρίες και κύριοι, το εμπόριο είναι πρώτα απ' όλα ψυχή. Ο Δήμαρχος είπε, ο οποίος προέρχεται από εμάς, γιατί έτσι τον αισθάνομαι, είπε ότι η ιδιωτική πρωτοβουλία είναι αυτή που κινεί τα πάντα. Το εμπόριο λοιπόν, αυτό το εμπόριο που ζήσαμε εμείς, το εμπόριο των πατεράδων μας και των παππούδων μας, έχω την τιμή να εκπροσωπώ μια οικογένεια 90 χρόνια στην αγορά της Θεσσαλονίκης. Κατά τη διάρκεια της δικής μου προεδρίας τιμήσαμε όλες τις επιχειρήσεις που είχαν 100 χρόνια. Λυπάμαι να πω όμως σήμερα ότι οι περισσότερες από αυτές δεν υπάρχουν πια. Η παλιά Θεσσαλονίκη χάνεται γιατί η επέλαση των μεγάλων καταστημάτων πραγματικά δημιούργησε αφόρητες καταστάσεις. Θεωρώ όμως ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Έχουμε νέους ανθρώπους κοντά μας. Εκείνο που δεν έχουμε και το οποίο το ζητώ πραγματικά σαν έκκληση από όλους, από τη νέα γενιά, ανθρώπους στον εμπορικό συνδικαλισμό. Τα τελευταία χρόνια απεγνωσμένα ψάχνουμε να βρούμε ανθρώπους να αντικαταστήσουν αυτούς που φύγανε ή αυτούς που θα φύγουν. Απεγνωσμένα ψάχνουμε να βρούμε ανθρώπους που θα στηρίξουν την κοινωνία μας. Και δεν θα αναφερθώ στον Αριστοτέλη για να μην σας κουράζω, αλλά νομίζω ότι όλοι όσοι προσέφεραν στο ελληνικό εμπόριο προσέφεραν στην κοινωνία και κυρίως στην πόλη μας. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Παντελή τον Φιλιππίδη, ο οποίος σε μια εποχή δρυμύτατης κρίσης για το ελληνικό εμπόριο συνεχίζει να παλεύει πολλές φορές και μόνος του, συνεχίζει να δημιουργεί, συνεχίζει να κρατάει ψηλά τον Εμπορικό Σύλλογο και να δίνει κουράγιο σε όλους εμάς. Ευχαριστώ πολύ. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Παντελή Φιλιππίδη, για την απονομή τιμητικής πλακέτας στον κύριο Χαράλαμπο Χαραλαμπίδη. Να τα φέρω στα μέτρα μου. Πάντοτε δυσανασχετούσα με αυτούς που ταλαιπωρούν τον κόσμο σε τέτοιες εκδηλώσεις. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όσους ήρθανε, να τιμήσουν το Σύλλογο και να τιμήσουν και τους ανθρώπους του Συλλόγου. Νομίζω ότι η παράδοση που αναφέρθηκε ο Δημήτρης ο Δημητριάδης θα συνεχίσει να υπάρχει, όσο δύσκολες και να είναι οι συνθήκες. Θα το παλέψουμε και θα κερδίσουμε κάποια στιγμή. Ευχαριστώ πολύ. Δύο λόγια όμως θα θέλαμε και από τον κύριο Χρήστο Φόλια, οπότε τον παρακαλούμε να ανέβει και πάλι στο πήμα για να μας δώσει και αυτό το σύντομο λόγο του. Ατεγερεύοντας θα σας κουράσω. Φίλες και φίλοι, τώρα τι να πούμε, τα χιλιάσουμε, τα κατοστήσαμε. Συγκινητική ώρα, η σημερινή. Είχα την πολύ μεγάλη χαρά σήμερα να δω πολλούς αδελφικούς φίλους από τα περασμένα χρόνια, συναγωνιστές αλλά με την πραγματική έννοια. Θα πω ότι, όπως είπε και ο Δημήτρης, ξεκινήσαμε μια οικογένεια. Η οικογένεια έχει πατέρα. Εμείς είχαμε στην αρχή πατέρα τον Κώστα τον Φωτιάδη, δάσκαλο, μετά τον Κώστα τον Γραβάνη,
δεύτερο δάσκαλο και καθηγητή μόνοι μου είχαμε τον Κώστα του Πλατή. Τα μάθαμε τα γράμματα καλά, γιατί ήμασταν διατεθειμένοι να τα μάθουμε καλά. Και είχαμε την ευλογία να είμαστε παρέα. Έπρεπε να έχουμε θέσεις. Πρόεδρος, αντιπρόεδροι, γραμμίες. Αλλά ο ένας κάλυπτε τον άλλο. Με αγάπη, με αυτοθυσία, κυρίως όμως με περηφάνεια για αυτό που κάναμε. Ξέρετε, είναι ευλογία για κάποιους ανθρώπους, για λίγους δυστυχώς, να τους εμπιστεύονται άνθρωποι να διαχειριστούν πράγματα του δικού τους συμφέροντος και της δικής τους προοπτικής. Αυτή την ευλογία την νιώσαμε εμείς. Και θεωρώ τον εαυτό μου ευλογημένο πραγματικά που είχα την τύχη να υπηρετήσω το εμπόριο, το οποίο είναι πηγή ζωής για όλο τον κόσμο. Δεν θα ξεχάσω να πω για άλλη μια φορά, όπως συνηθίζω να λέω, ότι εάν κοιτάξουμε τα μεγάλα κτίρια των Αθηνών, όλα τα λαμπρά κτίρια φέρουν ονόματα Ελλήνων εμπόρων. Για να ευλογήσουμε και λίγο τα γένια μας, Πρόεδρε, περισσότεροι εξ αυτών βλάχοι. Αλλά αυτό είναι παρενθέσει. Δεν θέλω να κουράσω. Κλείνω ευχαριστώντας όλους εσάς και όλες εσάς που είστε εδώ. Κυρίως όμως ευχαριστώντας αυτούς τους ανθρώπους που σε πείσμα των καιρών εξακολουθούν να θεωρούν ότι η κρίση γεννά ευκαιρίες. Και μέσα από τις ευκαιρίες γεννιέται πρόοδος. Και είμαι σίγουρος ότι αν το πιστέψουμε, να κρατήσουμε λίγο την αναπνοή μας, όλα τα άσχημα περνάνε και αυτό θα περάσει. Η επόμενη μέρα θα είναι καλύτερη. Καλή δύναμη και καλές γιορτές σε όλους. Καλώ και πάλι τον Πρόεδρο, τον κύριο Παντελή Φιλιππίδη, για την απονομή τιμητικής πλακέτας στον κύριο Κωστή Χατζαρίδη. Είναι παράξενες ώρες, παράξενη ημέρα. Είναι δύσκολο να μιλάς ως τελευταίος τέος πρόεδρος μετά από φίλους. Δεν θα αναφερθώ σε τίποτα από αυτά που είπαν οι προηγούμενοι φίλοι. Ο Εμπορικός Σύλλογος, πέρα από την παρέα, ήταν και ένα τεράστιο σχολείο. Μας έδωσε αυτογνωσία και μας έδωσε το πείσμα να μπορέσουμε να προχωρήσουμε προς τα πέρα. Κάθε εποχή, κάθε θητεία είχε τις δικές της δυσκολίες. Πιστεύαμε ότι αντιμετωπίζουμε την πιο δύσκολη περίοδο και ερχόταν άλλη πιο δύσκολη. Και η επόμενη ακόμα πιο δύσκολη. Και κάθε φορά υπήρχε κάτι. Και εμείς έπρεπε μαζί με τον εαυτό μας να συμπαρασύρουμε συναδέλφους στο αύριο. Ένα αύριο ιδιαίτερα προκλητικό. Δεν ξέρω τι πετύχαμε. Αυτά κάποια στιγμή θα μας κρίνουν. Εκείνο που ξέρω είναι ότι κάποια στιγμή κατορθώσαμε να κάνουμε τη σκιά του Εμπορικού Συλλόγου μακρύτερη από τον πόη της. Και αυτό ήθελε πολύ μεγάλο αγώνα για να το πετύχουμε. Και αυτό προήλθε από όλους μας, όχι εμάς τους πρόεδρους, από το Διοικητικό Συμβούλιο, από τους συνεργάτες μας, τους ανθρώπους που ήταν δίπλα μας. Ποτέ ο Σύλλογος δεν είχε υπαλλήλους, πάντοτε είχε συνεργάτες. Ποτέ το Διοικητικό Συμβούλιο δεν περιοριζόταν στον τίτλο του. Δεν υπήρχαν καρέκλες, δεν υπήρχαν σκαλοπάτια, υπήρχε μόνο δρόμος. Και αυτό συνεχίζεται. Συγχαρητήρια, ευχαριστούμε όλους, ευχαριστώ τον Πρόεδρο και ελπίζω τα επόμενα 100 χρόνια ο Εμπορικός Σύλλογος να είναι καλύτερος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και σε αυτό το σημείο παρακαλώ τον κύριο Φραγκίσκο Πλατή να προσέλθει στο βήμα για την απόδοση τιμητικής πλακέτας προς τιμήν του αείμνηστου Κωνσταντίνου Πλατή. Παρακαλώ λοιπόν τον γιο του Φραγκίσκο Πλατή να προσέλθει στο βήμα.
Ο Εμπορικός Σύλλογος, λοιπόν, με αφορμή την εκατονταετή του ιστορία, προχωρά στην έκδοση ενός επετειακού λευκώματος, εστιάζοντας στις σημαντικές περιόδους της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας, της οικονομίας, του εμπορίου στη Θεσσαλονίκη, σε συνάρτηση πάντα με τις δράσεις αλλά και το έργο του Συλλόγου. Παρακαλώ, λοιπόν, τον κύριο Κώστα Πλαστήρα, επικεφαλής της ομάδας συγγραφής και επιμέλειας έκδοσης του επετειακού τόμου του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, να προσέλθει στο βήμα. Πριν από τον κύριο Πλατή, καταχρώμενος στον τίτλο του Προέδρου, θέλω να κάνουμε μία έκπληξη. Χριστίνα, έλα πάνω. Περίσσεψε μια τιμητική πλακέτα που Πραγματικά ήταν έκπληξη για μένα, γιατί ενώ συμμετείχα στην διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης, δεν το ήξερα. Θα ήθελα να πω ότι αισθάνομαι τυχερή. Το 1996 γιορτάσαμε τα 80 χρόνια του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, είναι τύχη για όλους εμάς που γιορτάζουμε τα 100 χρόνια. 35 χρόνια, 36 στον Εμπορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης. Ο Σύλλογος ήταν το σπίτι μου. Ήμουνα πάρα πολύ τυχερή, γνώρισα ανθρώπους που είναι εδώ και ανθρώπους που έχουν φύγει. Και πήρα πολλές αξίες από αυτούς τους ανθρώπους. Και τους ευχαριστώ. Θα ήθελα να αναφέρω τον Νίκο τον Φουρκουτζή, τον Κώστα τον Πλατή, τους πρώην Προέδρους. Και ενώ βγήκα σε σύνταξη, φοβήθηκα να αφήσω το σπίτι μου. Και τώρα είμαι σε ενεργό γύρας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και Αξιότιμοι εκπρόσωποι αρχών και φορέων, κύριοι πρώην πρόεδροι του Εμπορικού Συλλόγου, αξιότιμες κυρίες και κύριοι. Γιορτάζουμε σήμερα έναν αιώνα ζωής και δημιουργικής δράσης του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, παράλληλης με τα ιστορικά γεγονότα της Ελλάδας, της Μακεδονίας και της Θεσσαλονίκης. Ο Εμπορικός Σύλλογος Κοινωνικής Ενσωμάτωσης μιας επαγγελματικής τάξης παραμένει ο αψευδής καθρέφτης που αντικατοπτρίζει το σφιγμό της πόλης, την επιχειρηματικότητα των πολιτών της, την επιτυχημένη οικονομική και κοινωνική δράση. Αποτέλεσμα μιας κοινής πορείας στον χρόνο, με τα γεγονότα που χάραξαν το χαρακτήρα του καθενός, με ανεξίτηλα σημάδια, είναι η ταυτότητα του νεοέλληνα της Θεσσαλονίκης που αναγεννήθηκε και αναβαπτίστηκε από τους νικηφόρους Βαλκανικούς πολέμους, μπολιάστηκε από την εγκατάσταση των προσφύγων του 22, αναπτύχθηκε και παρήγαγε πλούτο και νέες ιδέες, κατέκτησε την ελευθερία του συνέρχεσθε, του συνεταιρίζεσθε, του εμπορεύεσθε και δημιούργησε κανόνες του εφεμπορεύεσθε, αναδεικνύοντας την πρωτοτυπία και την ευφυΐα του νεοέλληνα. Έτσι, στις 27 Οκτωβρίου 1916, 13 επιφανείς έμποροι της Θεσσαλονίκης συνήλθαν με σκοπό να ιδρύσουν σύλλογο με την επωνυμία Εμπορικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης. Το πρακτικό της ίδρυσης του συλλόγου αναφέρει: συνελθόντες σήμερον οι κάτωθοι υποφαινόμενοι εν το καταστήματι του Συνδέσμου Βιομηχάνων Μακεδονίας και συσκεφθέντες περί της ανάγκης της ιδρύσεως και εν Θεσσαλονίκη Εμπορικού Συλλόγου, κατά το υπόδειγμα του εν Αθήνες λειτουργούντες τυγούτου, απεφασίσαμε νομοθήμως πάντες την ίδρυση Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης και εξελέξαμε εξαμελή επιτροπή εκ των κυρίων Σαμαρά, Καρβουνίδου, Κίρτσι, Παπακοσταντίνου, Τσιράκογλου και Δάλα Δικηγόρου. Η συνεπιτροπή αναθέσαμε τη σύνθεση του καταστατικού και την πρόσκληση πάντων ανεξαιρέτως των εμπόρων Θεσσαλονίκης,
των επιθυμούντων να εγγραφώσει μέλη του Συλλόγου εις Γενικήν Συνέλευση προς εψήφιση του καταστατικού και εκλογή του πρώτου Διοικητικού Συμβουλίου. Ακριβώς έτσι, στην 5η 9 Νοεμβρίου 1916, συνήλθε η Γενική Συνέλευση, ψήφισε το καταστατικό και εξέλεξε το πρώτο Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο συγκροτήθηκε σε σώμα με πρόεδρο τον Αθανάσιο Μακρύ, αντιπρόεδρο τον κύριο Κίρτσι, γενικό γραμματέα τον Γεώργιο Σαμαρά, ταμεία τον Αντώνιο Τσιράπογλου, έφορο τον Νικόλαο Παπάζογλου και συμβούλους τους Δήμο Παπακοσταντίνου, Γεώργιο Παπακώστα, Σταύρο Γρηγοριάδη, Αθανάσιο Σερέφα, Δημήτριο Ρόμπαπα, Αχιλλέα Μαρίτσογλου και Δούκα Σαχίνη. Στο καταστατικό περιγράφεται ότι σκοπός του Συλλόγου είναι η μέριμνα περί προαγωγής και αναπτύξεως του εμπορίου εν γέννη, ως και των κατηδίαν συμφερόντων των μελών του Συλλόγου. Με την ίδρυσή του, ο Εμπορικός Σύλλογος δημιούργησε κινητικότητα, έτσι ώστε το 1924 να έχουν εγγραφεί ήδη 1.301 μέλη και στα πρώτα της χρόνια της λειτουργίας του, με αλλεπάλληλες τροποποιήσεις του καταστατικού, δημιουργήθηκε το οριστικό πλαίσιο διοίκησής του με τη δημιουργία 28 εσωτερικών τμήματων ανάλογα με το είδος της εμπορικής δραστηριότητας του καθενός επιτιδευματία. Η ίδρυση ωστόσο του Εμπορικού Συλλόγου συμπίπτει με μια περίοδο δυσκολιών με πολιτικές και οικονομικές εξελίξεις. Τον Αύγουστο του 2016 ξέσπασε το κίνημα της Εθνικής Άμυνας και λίγο αργότερα η Ελλάδα μπήκε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η Θεσσαλονίκη κατακλείστηκε από τα συμμετοχικά στρατεύματα, όμως το Σάββατο 5 με το καινούργιο ημερολόγιο 18 Αυγούστου 1917, από τις σπίτες της κουζίνας ενός σπιτιού στην οδό Ολυμπιάδας, ξέσπασε μια μεγάλη πυρκαγιά η οποία πολύ γρήγορα κατάκαυσε όλο το κέντρο της πόλης, καταστρέφοντας 4.101 ιδιοκτησίες και δημιουργώντας 72.000 πυροπαθείς. Ο τομέας του εμπορίου δέχτηκε κέριο πλήγμα, καταστράφηκε πλήρως η περιοχή που καταλάμβανε την κεντρική αγορά, ενώ η πυρκαγιά επέφερε τεράστια προβλήματα στην εμπορική τάξη εξαιτίας της καταστροφής των εμπορευμάτων, της αδυναμίας εξυπηρέτησης των δανείων, της αποπληρωμής προμηθευτών κλπ. Πάμπολα ήταν τα αιτήματα μελών του Εμπορικού Συλλόγου, τα οποία ζητούσαν βεβαιώσεις για την καταστροφή των εμπορικών τους καταστημάτων, προκειμένου να τους χρησιμοποιήσουν στις τράπεζες, στις αρχές του κράτους ή στις ασφαλιστικές τους εταιρείες. Πολλοί εμπορικοί οίκοι και καταστήματα δεν ξαναλειτουργήσαν ποτέ. Άλλοι ωστόσο αναγεννήθηκαν από τις τέφρες της πυρκαγιάς και μετατράπηκαν ή γιγαντώθηκαν μέσα στο νέο και αρτιότερο πλέον πολεοδομικό συγκρότημα της Θεσσαλονίκης. Στην εποχή του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου η επιχειρηματικότητα στη Θεσσαλονίκη και τη Μακεδονία έγινε εξαιρετικά δυσχερής, έτσι ώστε ο Εμπορικός Σύλλογος να παρεμβαίνει συνεχώς στις υπηρεσίες του κράτους, ζητώντας τη λήψη μέτρων για τη διευκόλυνση και ομαλοποίηση της επιχειρηματικότητας. Τα προβλήματα που απασχολούσαν τον εμπορικό κόσμο ήταν κυρίως η έλλειψη προϊόντων εξαιτίας των ελαχίστων εισαγωγών, οι επιτάξεις εμπορευμάτων για τους συμμάχους και τον ελληνικό στρατό, η μείωση των αποθεμάτων, ο τρόπος καθορισμού της τιμής του εμπορεύματος και η αύξηση των τιμών από την δημιουργούμενη έλλειψη και την κερδοσκοπία. Ο Σύλλογος ζητούσε να αφαιθεί ελεύθερο το εμπόριο με το εξωτερικό, να σταματήσει η απαγόρευση του εμπορίου με την Παλαιά Ελλάδα, να αποκατασταθεί η σιδηροδρομική συγκοινωνία και να δρομολογηθεί ένα εμπορικό και επιβατικό τρένο στη γραμμή Θεσσαλονίκης Μοναστηρίου, η οποία θα εξυπηρετούσε την Δυτική Μακεδονία. Κυρίαρχο επίσης αίτημα της εποχής ήταν η ανάπτυξη του εμπορίου με τις βαλκανικές χώρες. Η Μακεδονία και η Θράκη μετά την οριοθέτηση των βαλκανικών των συνόρων έχασαν προς βορρά το εδαφικό βάθος οικονομικής επιρροής που διέθεταν προς τις βαλκανικές χώρες. Τον Απρίλιο του 1920, ο Σταύρος Γρηγοριάδης από τον Εμπορικό Σύλλογο και η Αλέξανδρος Κράλης και Μπεσουνσάν από το Επιμελητήριο συνόδευσαν τον Γεώργιο Κοφινά του Υπουργείου Οικονομικών στη Σερβία, όπου συζήτησαν με το Επιμελητήριο του Βελιγραδίου και την κυβέρνηση της Σερβίας
καταλήγοντας σε μια σειρά απαραίτητων μέτρων, τα οποία ήταν το προήμιο της συμφωνίας για την ίδρυση της ελεύθερης Ιουγκοσλαβικής ζώνης. Λίγα χρόνια αργότερα, εξαιτίας της μικρασιατικής καταστροφής και της ανταλλαγής των πληθυσμών, 100.000 πρόσφυγες κατέφυγαν στη Θεσσαλονίκη. Το 1924 το ενδιαφέρον του Συλλόγου στράφηκε σε κινήσεις συντονισμού της εμπορικής τάξης για την καλύτερη εκπροσώπηση, οργανώνοντας ένα συνέδριο στη Θεσσαλονίκη για την ίδρυση Εμπορικής Ομοσπονδίας Μακεδονίας Θράκης και την ανάδειξη αντιπροσώπων για το Συμβούλιο της Πανεμπορικής Ενώσεως Ελλάδος. Στις συζητήσεις του συνεδρίου κυριάρχησε η προσπάθεια να χαραχτούν κοινές γραμμές, κοινές πολιτικές για την ανάπτυξη του εμπορίου και την απασχόληση των προσφύγων. Ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, Σταύρος Γρηγοριάδης, στην εναρκτήρια ομιλία του έδωσε το περίγραμμα των προβλημάτων που αντιμετώπιζε το εμπόριο, υπογραμμίζοντας πως μόνο με την περιφερειακή ανάπτυξη η οικονομία της χώρας θα μπορούσε να βελτιωθεί. Αναφέρθηκε επίσης στους πρόσφυγες και στο ουσιαστικό ρόλο που μπορούσαν να διαδραματίσουν στην ανάπτυξη, καθώς πολλοί ήταν επιστήμονες, καλλιτεχνίτες, έμποροι, βιοτέχνες και βιομήχανοι. Ας σημειωθεί ότι από το 1925 μέχρι το 1935 οι περισσότερες βιομηχανίες που δημιουργήθηκαν, υφαντουργίας, τροφίμων, καπνών, ταπιτουργίας, ιδρύθηκαν από πρόσφυγες της Θράκης, του Πόντου και της Μικράς Ασίας. Σημαντική παράμετρος ανάπτυξης στο εμπόριο ήταν διαχρονικά και το λιμάνι. Η προνομιακή γεωγραφική του θέση υπήρξε ο κυριότερος παράγοντας της ανάπτυξης, με βασικό προνόμιο την ενδοχώρα στην οποία αναφερόταν, εξυπηρετώντας τη διακίνηση αγαθών, προσώπων και ιδεών προς τα Βαλκάνια και την κεντρική Ευρώπη. Το 1925 λειτουργήσε η Ελευθέρα Ζώνη, το 1929 η Ιουγκοσλαβική Ελευθέρα Ζώνη και το 1930 τα δικαιώματα της παλιάς γαλλικής εταιρείας εκμεταλλεύσεως του λιμανιού πέρασαν στο Λιμενικό Ταμείο Θεσσαλονίκης. Ο Εμπορικός Σύλλογος συμμετείχε στη διοίκηση, τη διαχείριση, την ανάπτυξη και τη λειτουργία του λιμανιού μαζί με το Επιμελητήριο και το Σύνδεσμο Βιομηχάνων. Πρώτος και για 23 χρόνια πρόεδρος του Συμβουλίου της Ελευθέρας Ζώνης Θεσσαλονίκης διετέλεσε ο Σταύρος Γρηγοριάδης. Το 1926 δύο νέοι φορείς προσθέθηκαν στην αναπτυσσόμενη πόλη, συμβάλλοντας αποφασιστικά στην πνευματική και οικονομική ανάπτυξη. Το Πανεπιστήμιο και η Διεθνής Έκθεση, στην ίδρυση της οποίας και στη διοίκηση ο Εμπορικός Σύλλογος έπαιξε σημαντικό ρόλο. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 30, με την εγκατάσταση του νέου πληθυσμού και την ανοικοδόμηση, η Θεσσαλονίκη απέκτησε όψη δραστήριας ευρωπαϊκής πόλης. Παρόλο το δυναμικό της προφίλ όμως δεν κατάφερε να ξεπεράσει την ανεργία, αποτέλεσμα της διεθνούς αλλά και της εσωτερικής οικονομικής κρίσης. Η πόλη έζησε την πολιτικά ταραγμένη αυτή περίοδο με απεργιακές κινητοποιήσεις, με τα στρατιωτικά κινήματα, τη δικτατορία μεταξά, την ανάπτυξη των φασιστικών οργανώσεων που στρέφονταν κατά του εβραϊκού πληθυσμού της πόλης. Σημαντικά όμως επιτεύγματα αυτής της περίοδου είναι η γενική εφαρμογή της 8ωρης εργασίας, η δημιουργία του Ταμείου Ασφαλίσεως Εμπόρων και του ΙΚΑ, αλλά και η καθιέρωση του θεσμού των εκπτώσεων το 1938, για την εφαρμογή των οποίων ο Εμπορικός Σύλλογος έπαιξε κυρίαρχο ρόλο. Σκληρή υπήρξε η δοκιμασία της δεκαετίας που ακολούθησε με τη γερμανική κατοχή και τον εμφύλιο. Με την είσοδο των γερμανικών στρατευμάτων το 1941, οι Ναζί επίταξαν δημόσια και ιδιωτικά κτίρια, λαιλάτισαν τα καταστήματα και την παραγωγή, με αποτέλεσμα οι άνεργοι να ξεπεράσουν τις 30.000, ενώ πολλοί κάτοικοι πέθαναν από τις κακουχίες και την πείνα. Η γερμανική κατοχή επέφερε τη μετάλλαξη της οικονομίας και του εμπορίου και έθεσε τον Εμπορικό Σύλλογο σε ετοιμότητα. Όπως ακούσαμε ήδη από το 1942 μέχρι το 1949, ο πρόεδρος ήταν ο Αλέξανδρος Λέτσας, αντιμετωπίζοντας όλα τα σοβαρά γεγονότα της πολεμικής αυτής δεκαετίας. Ο Λέτσας δεν υπήρξε μια απλή περίπτωση προέδρου. Ήταν η αψευδής εικόνα του επίμονου Δυτικομακεδόνα που αγωνίστηκε κόντρα σε όλα τα γεγονότα και για τις ιδέες του. Επομίστηκε το βαρύτατο έργο της εκπροσώπησης του Εμπορικού Συλλόγου στη δυσκολότερη
στιγμή από την ίδρυσή του. Οι εκπρόσωποι του εμπορίου είχαν να αγωνιστούν επίσης στην εμπόδιση της διόγκωσης του μαυροβορητισμού, παρά τις κατηγορίες εναντίον τους. Έπρεπε να συγκρατήσουν τις τιμές και να ενισχύσουν με δράση αλληλεγγύης την επιβίωση των ανήμπορων πεινασμένων κατοίκων της πόλης και κυρίως των παιδιών με τη λειτουργία συσιτήρων. Ισχυρό πλήγμα για την κοινωνική, οικονομική και ζωή της πόλης υπήρξε και ο διωγμός των Εβραίων. Η παρουσία τους στην επιχειρηματικότητα στη Θεσσαλονίκη είναι γνωστή, διαχρονική και σημαντική. Στον Εμπορικό Σύλλογο αμέσως μετά την ίδρυσή του εγγράφηκαν πολλοί Εβραίοι έμποροι, εκλεγόμενοι και στο Διοικητικό του Συμβούλιο. Κατά τη διάρκεια όμως της γερμανικής κατοχής η εβραϊκή κοινότητα έχασε σχεδόν 50.000 από τα μέλη της εξαιτίας των διωγμών. Πολλές επιχειρήσεις αναγκάστηκαν να κλείσουν, ενώ με τη διαταγή των γερμανικών αρχών κατοχής όλοι όσοι είχαν το εβραϊκό θρησκεύμα διαγράφηκαν από τους επαγγελματικούς συλλόγους και τα επιμελητήρια στα οποία συμμετείχαν. Το Μάρτιο του 1943 ο εβραϊκός πληθυσμός οδηγήθηκε στα κρεματόρια της Πολωνίας. Ο φόρος αίματος που πλήρωσε η πόλη της Θεσσαλονίκης υπήρξε τραγικός, αφού έχασε το 1/3 του πληθυσμού της. Μια δράση όμως αλληλεγγύης που αξίζει μνήας αφορά τους φυλακισμένους του Ιπταπυργείου. Η πρωτοβουλία ξεκίνησε πάλι από τον Αλέξανδρο Λέτσα, ο οποίος επισκέφθηκε τις φυλακές της αρχές του 1943, διαπίστωσε τις άθλιες συνθήκες διαβίωσης των εγκλείστων και τις άμεσες ανάγκες τους και έστειλε ένα υπόμνημα στον Υπουργό Γενικό Διοικητή Μακεδονίας. Αμέσως δημιούργησε έναν έρανο, όπου ο έρανος αυτός απέδωσε 5 εκατομμύρια δραχμές, τα οποία διατέθηκαν στις φυλακές Ιπταπυργείου και όπως λέει το σχετικό πρακτικό, δια την προμήθεια αναπαραίτητων ειδών κλινοστρομνής, ενδύσεως και υποδύσεως και την διάθεση αυτών στους αποδεδειγμένα απόρους εκ των κρατουμένων. Ο Λέτσας, ωστόσο, ο οποίος αγωνίστηκε για τους φυλακισμένους της κατοχής, αξίζει να πούμε ότι συνελήφθη όμηρος από το ΕΑΜ, εκτοπίστηκε στην Αριδαία για 3 μήνες, μαζί με τον Αλέξανδρο Κράτη του ΕΒΕΘ, και τους οποίους απελευθέρωσαν αργότερα οι Άγγλοι μετά την υπογραφή της συνθήκης της Βάρκηζας. Στη δεκαετία